Hello and welcome, everyone. Have you ever wanted to describe in Greek your entire day? From the moment you wake up to the time you go to bed, but felt like you were missing the right words? Don't worry, you're in the perfect place. By the end of this video, you'll have all the vocabulary and expressions you need to talk about your daily routine from start to finish. Are you ready? Let's dive in. Κάθε μέρα ξυπνάω νωρίς το πρωί. Σηκώνομαι από το κρεβάτι και πλένω το πρόσωπό μου. Μετά βουρτσίζω τα δόντια μου και χτενίζομαι. Χτενίζω τα μαλλιά μου. Ύστερα ντύνομαι, φοράω τα ρούχα μου και κάνω γυμναστική. Έπειτα κάνω μπάνιο. Κάνω καφέ και τρώω πρωινό. Κατά τις 8:30 το πρωί πάω στη δουλειά. Δουλεύω από τις 9 το πρωί μέχρι τις 5 το απόγευμα. Κάνω ένα διάλειμμα κατά τη 1 το μεσημέρι και τρώω μεσημεριανό. Στις 5 η ώρα σταματάω τη δουλειά. Παίρνω το λεωφορείο και γυρίζω στο σπίτι. Τρώω βραδινό με την οικογένειά μου. Και μετά βλέπω τηλεόραση. Έτσι ξεκουράζομαι και χαλαρώνω λίγο. Τέλος, συνήθως πάω για ύπνο κατά τις 10:30 και κοιμάμαι στις 11 τη νύχτα. Ξυπνάω. Πλένω το πρόσωπό μου. Βουρτσίζω τα δόντια μου. Χτενίζομαι. Χτενίζω τα μαλλιά μου. Ντύνομαι. Φοράω τα ρούχα μου. Κάνω γυμναστική. Κάνω μπάνιο. Κάνω καφέ. Τρώω πρωινό. Πάω στη δουλειά. Δουλεύω. Τρώω μεσημεριανό. Σταματάω τη δουλειά. Γυρίζω στο σπίτι. Τρώω βραδινό. Βλέπω τηλεόραση. Πάω για ύπνο. Κοιμάμαι. Awesome job so far. We've explored how to describe your daily routine from morning to night, covered all the essential vocabulary, and now it's time to put your knowledge to the test. Get ready to practice and see how much you remember. Are you up for the challenge? Let's go. Ξυπνάω. Ντύνομαι. Φοράω τα ρούχα μου.
Τρώω μεσημεριανό. Σταματάω τη δουλειά. Γυρίζω στο σπίτι. Κοιμάμαι. Fantastic job. That's a wrap for today. Now, you can confidently describe your daily routine from start to finish. Well done. Keep practicing and you'll get even better. Thank you for watching and see you next time.